Χαίρετε παιδιά, FNBA Fan 2005 εδώ και ναι, αυτή τη φορά θα ρίξουμε μια ματιά στο πιο πρόσφατο special αντέχος της συλλογής Racing Cars Ultimate Collection που κυκλοφόρησε την προηγούμενη εβδομάδα και είναι η Ferrari F300 του Michael Schumacher από τη σεζόν του 1998. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη να ξεκινήσουμε με το περιοδικό, να το φέρω μια στο πλάνο. Έχουμε μέσα τάθος θα βγει στις 4 Φεβρουαρίου και είναι η Ferrari F300 του Eddie Irvine από την ακριβώς επόμενη σεζόν, τη σεζόν του 1999. Μια σεζόν του 1998 που ο Schumacher ήρθε πάλι ένα βήμα από το θρίαμβο. Να δούμε το Schumacher εδώ στο τελικό Grand Prix στη Μόντσα. Και λέει γιατί άλλαξαν από τη σεζόν του 1997 στη σεζόν του 1998 στις ομάδες και πώς θα προετοιμάστηκε ο Schumacher μετά τον αποκλεισμό που έφαγε. Από τη σεζόν του 1997 ξεκίνησε στο Ευρωπαϊκό Grand Prix. Εδώ βλέπουμε το Schumacher με την τροπλικωμένη F300 στο Βόλιο Grand Prix, την επαφή που είχε με τον David Coulthard. Και συνέχεια την προηγούμενη σελίδα εννοείται μπορεί να κάνει πάση να τα διαβάσετε. Εδώ για τους πρώτους αγώνες βέβαια. Εδώ δούμε τον Michael Schumacher στην Αργεντινή που πήρε την πρώτη νίκη σεζόν. Να εδώ μπορεί να κάνει παύση να διαβάσετε αυτό το εντυπωσιακό σερί. Να εδώ, η συνέχεια την προηγούμενη σελίδα μπορεί να κάνει παύση να διαβάσετε. Λέει πως έχει το πράγμα και τελικά το έχασε ο Schumacher και το πήρε ο Χάκινεν. Εδώ λέει για σταδιακή βελτίωση. Μπορεί εννοείται όπως πάντα να κάνετε πάση να τα διαβάσετε. Αυτά είναι τα τεχνικά στοιχεία του περιοδικού τώρα. Να δούμε το Schumacher στο Albert Park στη Μελβούρνη. Πρωταγωνιστής της χρονιάς. Και εδώ για τους κανονισμούς του 1998 που βλέπουμε ότι είχαν τα grooved λάστιχα, δεν ξέρω πώς τα λέγανε στα ελληνικά. Με θεοδακώσεις. Και για τους κινητήρες. Να είστε για την προηγούμενη σελίδα. Εδώ για την εσωτερική ανανέωση που έγινε στο μονοθέσιο, μπορείτε να κάνετε παύση να διαβάσετε. Εδώ βλέπουμε για τις εξοδομήσεις που αναβαθμίστηκαν το Ισπανικό Grand Prix και μετά. Εδώ με το Schumacher να μπλοκάρει. Εδώ στο κανονικό Grand Prix πήρε μία από τις τρεις διαδικές νίκες του στη σεζόν του 1998. Εδώ λέει και τις εξαδμίσεις στο περιοδικό. Είδατε πως παρουσιάστηκε F300 στον τύπο. Έγινε η αποκάλυψη στο Μαρνέλο στις 7 Ιανουαρίου του 1998. Δηλαδή δεν μπορούσε να αποτελέσει απειλή για τη McLaren που είχε αλλάξει και τη χρονιά στα λαστικά της Bridgestone. Και λέει εδώ πάλι το πρωτάθλημα, ότι ήταν μια δεύτερη συνεχόμενη απογοήτευση για το Schumacher μετά τον αποκλεισμό του 1997 από τη σεζόν του 97 για τη 27 αγώνα να χάσει το τίτλο από ένα λάστιχο αφού έχει σκαφεδώσει στην τρίτη θέση. Και βλέπουμε ένα κοντινό πλάνο εδώ το Schumacher από τον Χονκαρόνι και υπάρχει την πέμπτη του νίκη στη σεζόν. Και αυτά όσους μυστικούς. Εδώ τα κυροπήγια, τα X-Wings που τα έχει δοκιμάσει και είναι σεζόν η πρώτη στην Jordan και Sauber. Θα έχει όμως δοκιμάσει πρώτη την προηγούμενη σεζόν η TRL, εννοείται μπορεί να κάνει πάση να τα διαβάσετε. Απογορεύτηκαν γιατί ήταν και παράνομα. Και κλείνοντας βλέπουμε
στις 16 Αυγούστου 1998 για τους 19 γύρους κατακτήρων δοκιμών. Αυτό είναι από το Ουγγρικό Grand Prix. Λογικά. Δεν το μπορείτε να πάψετε να το διαβάσετε. Και εδώ μετά μια φωτογραφία του Σουμάχερ να οδηγάει την F300. Και πάμε να δούμε τώρα, να κάνουμε τη σύγκριση, να δούμε το μονοθέσιο. Εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τη Ferrari F300 με την οποία ο Μίκαελ Σουμάχερ οδήγησε στο 1968. Τη βλέπουμε από το πλάι, από μπροστά. Αυτή ήταν και ένα από τα τελευταία αυτοκίνητα που είχε ελαστικά Goodyear στη Φόρμουλα 1, γιατί μετά το 1998 η Goodyear αποχώρησε από τη Φόρμουλα 1 και ο μόνος προμηθευτής ελαστικών το 1999 στη Φόρμουλα 1 ήταν η Bridgestone, που προμήθευε και τη McLaren. Μία από το άλλο το πλάι βλέπουμε εδώ, μία από πίσω. Τώρα να τη δούμε και να σηκώσω λίγο την κάμερα να δούμε μία από πάνω. Βλέπετε εδώ, βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, και το τιμόνι. Λοιπόν, φέρνω μέσα για σύγκριση μεγέθους ένα άλλο μονοθέσιο του Μίκαελ Σουμάχερ και κλίμακα, την F1 2000. Νομίζω η F1 2000 είναι λίγο μεγαλύτερη. Δίπλα σε ένα μονοθέσιο που λίγα χρόνια πιο μετά, ένα από τα καλύτερα μονοθέσια της Ferrari, την F2002 του Ρούμπενς Μπαρικέλο. Βλέπετε έχει πιο πολύ άσπρο σε σχέση με το κόκκινο που είχε η Ferrari του 98. Μισό να φέρω μέσα και όμως τόσο άλλο που έχω να δείξω καιρό στην κάμερα, την κανονική SF1000 του Charles Leclerc από τη σεζόν του 2020. Βλέπετε εδώ τεράστια διαφορά στα μονοθέσια από τη δεκαετία του 90 και τις αρχές της δεκαετίας του 2020. Τεράστια διαφορά. Μισό να τα μαζέψω λίγο για να κάνουμε το outro. Αυτό ήταν το review μου για το 8ο special τεύχος της συλλογής Racing Cars Ultimate Collection και τη Ferrari F300 του Μίκαελ Σουμάχερ από τη σεζόν του πολύ μακρινού πλέον 1998. Δεν ήθελα να σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε το κουμπί σε εγγραφή που βρίσκεται κάτω το βιντεάκι, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Είμαι ο F1 BF 2005. Θα πούμε στην επόμενη βίντεο παρουσίαση. Γεια χαρά!